Κοντά μας είναι η Σμάρο Κοσμάογλου, η υπεύθυνη του Ομακοείου Αθηνών και συνεχίστρια του έργου του Νικόλαου Μαριωρή. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Μέσα από το Ομακοείο συνεχίζεται το έργο του Νικόλαου Μαριωρή. Ήσασταν συνεργάτης του, ήσασταν μαθήτριά του. Τι σας έχει αφήσει αυτό? Αυτό μου έχει αφήσει μια μεγάλη πνευματική παρακαταθήκη μέσα μου και μου έχει αφήσει την επίγνωση ότι ο άνθρωπος από τη στιγμή που αντιλαμβάνεται την εσωτερική πραγματικότητα της ζωής πρέπει να εργάζεται για το γενικό καλό, πρέπει να εργάζεται προκειμένου να βοηθήσει τον συνάνθρωπό του να αντιληφθεί και αυτός την εσωτερική πραγματικότητα και να μπει σιγά σιγά μέσα από κάποιο μονοπάτι στην βίωση της εσωτερικής αλήθειας. Για κάποιον που δεν ξέρει τι είναι το Ομακοείο, πώς θα το περιγράφατε μέσα σε ένα λεπτό και τι θα λέγατε ότι μπορεί να βρει σε αυτό? Το Ομακοείο είναι μία αντιγραφή του Πυθαγόριου Ομακοείου, που ίδρυσε ο Πυθαγόρας δηλαδή στον Κρότονα της Ιταλίας, τον 6ο αιώνα. Είναι ένα πνευματικό εργαστήριο, στο οποίο ο άνθρωπος έρχεται για να μάθει τις αιώνιες αρχές που διέπουν την ψυχή του ανθρώπου και το σύμπαν, να μάθει για ποιο λόγο ζει σε αυτόν τον κόσμο, ποιος είναι ο σκοπός και το νόημα της ζωής του, να λύσει υπαρξιακές του αγωνίες δηλαδή, και στη συνέχεια, εφόσον συμφωνεί και ο ίδιος, να ασχοληθεί με κάποιες πρακτικές που θα τον βοηθήσουν να γίνει καλύτερος, να έχει μεγαλύτερη αυτογνωσία, να απελευθερωθεί από τα άγχη του, τις φοβίες του, πιθανόν κάποιες δυσλειτουργίες που μπορεί να έχει στο φυσικό πεδίο, δηλαδή να κάνει ασκήσεις που θα τον βοηθήσουν στην υγεία του, στην ευζοία του, στην ψυχική του ισορροπία. Και σιγά σιγά, εάν συνεχίσει να ενδιαφέρεται, να προχωρήσει στην εσωτερική του διαδρομή. Πρακτικές ιδιαίτερα επίκαιρες θα λέγαμε πλέον τα τελευταία χρόνια, έτσι, απαραίτητες. Ναι, στο Ομακοείο είναι αλήθεια ότι από το 1981 έχουμε αρχίσει τη διδασκαλία της θεραπευτικής κρύα γιόγκα, που είναι εσωτερική γιόγκα, δεν είναι η γιόγκα της γυμναστικής, είναι η γιόγκα που βοηθάει τον άνθρωπο να ισορροπήσει, να έρθει σε καλή επαφή και επικοινωνία με τον ίδιο τον εαυτό του και στη συνέχεια με το περιβάλλον. Και επίσης το 1981 στο Ομακοείο πρωτοξεκίνησε η διδασκαλία της Ράτζα Γιόγκα, της ανώτερης μορφής δηλαδή διαλογισμού, που βοηθάει τον άνθρωπο να αντιληφθεί και την άλλη όψη του εαυτού του, την εσωτερική, αυτήν αόρατη πλευρά του εαυτού του, και να επικοινωνήσει με αυτήν. Πόσο ενδιαφέρεται ο κόσμος και πόσο βλέπετε να έρχεται και να ζητάει κάτι τέτοιο? Ενδιαφέρεται πάρα πολύ ο κόσμος όταν το πληροφορείται ότι υπάρχει αυτό. Το μαθαίνει από τα διάφορα site αλλά και από τα βιβλία που διαβάζει, διότι ο Νικόλαος Μαριωρής έχει συγγράψει 33 τίτλους βιβλίων και άλλες τόσες μελέτες και μαθήματα. Και οι νέοι άνθρωποι που έρχονται έχουν μεγαλύτερη δίψα, θα έλεγα, είναι πιο ξεκάθαροι σε αυτό που θέλουν και έχουν καταλάβει πια η σημερινή νεολαία ότι όλα είναι ωραία και καλά στη ζωή, αλλά χρειάζεται και αυτό το κάτι άλλο. Δεν αρκεί ο αγώνας για την επιβίωση και τα άγχη της καθημερινότητας και η καταξίωση στη ζωή, αλλά ο άνθρωπος πρέπει να βρει και το νόημα της ζωής του, το νόημα της ψυχής του. Και την ισορροπία. Την ισορροπία μεταξύ αυτών των δύο πόλων. Μόνο η ηλική ζωή ή μόνο η πνευματική ζωή δεν αρκεί. Πρέπει να βρούμε την ισορροπία. Αυτό ο σύγχρονος νέος το ξέρει πιο καλά και έρχεται πιο συνειδητοποιημένος να το βρει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.